αγαπημένο ένα βασιλιά μου. Αυτό το αστέρι παρμενίζει. Πώς το λένε? Σύριο. Είναι σημάς την 7 αστερικούλια και λάμποντας τρέχει μες ουρανής. Ήχος κανείς, ουδε πουλιού ουδε πελάγου. Στον εύρυπο βασιλεύει τον ανέμον σιωπή. Γιατί στριφογυρνάς έξω από τη σκηνή σου, βασιλιά μου? Ησυχάζουν στην αυλίδα πια. Οι σκοπιές λουφάζουν στα τείχη. Πάμε μέσα. Σε ζηλεύω, γέρο. Ζηλεύω καθέναν που πέρασε θείον ακίνδυνο, ανώνυμος κι άγνωστος. Δεν ζηλεύω καθόλου τους άρχοντες. Η ομορφιά της ζωής, εκεί θα την βρεις. Ομορφιά γλυστερή. Γλυκά τα αξιώματα, αν όμως πέσουν βαριά, σε βουλιάζουν. Ποτέ γυρίζουν τη ζωή τα πάνω κάτω οι θεοί που δεν σεβάστηκες. Ποτέ την αφανίζουν ΣΥΡΙΖΑ, ανθρώπων αχάριστες γνώμες. Τέτοια λόγια σε στόμα αρχηγού δεν ταιριάζουν. Ο Ατρέας δεν σε έστειρε μόνο για να κερδίσεις, Αγαμέμνονα. Είναι γραφτό να χαίρεσαι και να λυπάσαι. Γεννήθηκες θνητός. Θέλεις δε θέλεις, οι θεοί έτσι κρίνουν. Στο φως του λίχνου ανοίγεις την πλάκα και γράφεις. Την κρατάς ακόμη στα χέρια. Ύστερα πάλι σβήνεις τα γράμματα. Τη σφραγίζεις, τη σπάζεις πάλι. Το βουλοκαίρι στο χώμα πετάς. Νοπό το δάκρυ χύνοντας. Τι σε πονεί και τι σε σκιάζει, βασιλιά μου? Έλα, πανέρωσέ το σε μένα. Σ' άνθρωπο θα το πεις καλό και πιστό. Ο Τυνδάρεος τότε με τη σκυρά σου την πρίκα μαζί με έστειλε συνοδιά πιστό πανοπρίκι. Η κόρη του Θέσπιου Λίδα γέννησε κόρες τρεις. Τη Φίβη, την Κλητεμίστρα, τη γυναίκα μου και την Ελένη. Γι' αυτήν ήρθαν γαμπροί λεβέντες από της Ελλάδας τα μεγάλα τζάκια. Ο ένας τον άλλον φοβέριζε πως θα φτάνε στο φόνο αν το κορίτσι δεν έπαιρνε. Ο πατέρας Τυνδάρεος βρέθηκε στενεμένος να τη δώσει, να μην τη δώσει και πως θα βόλευε καλύτερα τα πράγματα. Και να τη σοφίστηκε. Να δώσουν οι γαμπροί τα χέρια, να ορκιστούν με σπονδές τους βωμούς με αυτή τη δέσμευση. Οποιανού θα γινόταν η Τυνδαρίδα γυναίκα, να τον συντρέχουν. Αν την άρπαζε κανένας από το σπίτι και από το κρεβάτι τον έδιωχνε, όμοια κι σαν βάρβαρος κι Έλληνας, να πάρουν τα όπλα και να ξεθεμελιώσουν τη χώρα του. Καλά και πονηρά του στήληξε ο γέρος. Κι αφού τους χρέωσε, δίνει στην κόρη το λεύτερο να διαλέξει γαμπρό όποιον της Αφροδίτης οι γλυκές υπνοές κουβαλούσαν. Κι αυτή διαλέγει να μην έσωνε να την πάρει το Μενέλαο. Κι ήρθε στη Λακεδαίμονα απ' τη Φρυγία ο Κρητής των Θεών, ο Πάρης, σωστό λουλούδι με το φανταχτερό του φόρεμα, λάμποντας το χρυσάφι και στα βαρβαρικά στολίδια. Την πόθησε, τον πόθησε κι άρπαξε την Ελένη και πήγε στη Σύνη στο Μαντρί για κι ήταν στα ξένα φευγάτος ο Μενέλαος. Γυρίζει πίσω αυτός τρελός και επικαλείται τους παλιούς τους όρκους του Τυνδάρεου ως πρέπει να συντρέξουν τον απατημένο. Στα στερνά σηκώνουν οι Έλληνες πόλεμο. Τα όπλα πιάνουν και φτάνουν εδώ, στα στενά της αυλίδας περάσματα, μα σπίδες, σκαριά και πλήθος άτια κι άρματα. Και με ένα στρατηγό για χάρη του Μενέλαου διαλέγουν, αδελφό του δά. Μακάρι τέτοιο αξίωμα κανένας άλλος να το φορτώνονταν αντίς εγώ. Ο στρατός με τάξη μαζεύτηκε. Μαθρονιαστήκαμε κοντά στην αυλίδα με καιρό να ταξίδευτο. Κι ο μάντης Κάλχας, ενώ σταυρώναμε τα χέρια πια, δίνει χρησμό την Ιφηγένεια, το βλαστάρι μου, να τη σφάξω στην Άρτεμη που κατοικεί σε αυτή τη γη, για να φύγουν τα πλοία και τον φρυγόν η χώρα να καθεί. Τ' άκουσα εγώ και πρόσταξα να διαλαλήσει φωναχτά ο Ταλφίδιος
πως το στράτευμα διαλύεται, πως ποτέ μου δεν βάσταγα το παιδί μου να σφάξω. Ο αδελφός μου όμως, λόγους επιστρατεύοντας πολλούς, με έπεισε τα φρικτά να τολμήσω. Και έγραψα γράμμα και το στείλω στη γυναίκα μου, τη θυγατέρα να στείλει τάχαν του Αχιλλέα νύφη Στεφανωτή. Παράδειασα πενέβατο και τον Εβέλη και έλεγα πως δεν βολεί να ταξιδέψει με τους Αχαιούς αν νύφη δική μας δεν έφτανε πρώτα στη θεία. Έτσι να πείσω πρώτη γυναίκα μου, τάζοντας ψεύτικο γάμο της κόρης. Η μόνη από τους Αχαιούς που τα γνωρίζουν, ο Κάλχας είναι, ο Μενέλαος και ο Οδυσσέας. Έκανα λάθος όμως και τώρα ξαναγράφω τα σωστά. Σε αυτό το γράμμα, στο σκοτάδι να λύνω μηδες γέροντα και πάλι να το δένω. Έλα, πάρε το γράμμα και πήγαινε στο Άργος. Κι ό,τι είναι γραμμένο εδώ και με το στόμα θα στο μηνύσω. Είσαι πιστός και στο σπίτι και στο τέρι. Σου στέλνω κι άλλη κοντά στην παλιά τη γραφή της Λίδας Βλαστάρη. Μίλα ξεκάθαρα, για να είναι σύμφωνα αυτά που θα πω με όσα έχεις γράψει. Θα μη στείλεις την κόρη σου στη φτερούγα της Εύβοιας, στη σαβλίδα στον ακύμαντο κόλπο, μια άλλη φορά του παιδιού τις γαμήλιες και με λαμπάδες. Και ο Αχιλλέας, δίχως γάμου κρεβάτι, δεν θα στράψει και δεν θα βρωτήσει με τη γυναίκα σου και του λόγου σου. Αυτό να τρέμεις. Ο Αχιλλέα πήρα το όνομα και όχι τη χάρη. Ούτε για γάμο ξέρει ούτε το στόχο μας, ούτε πως τούταξα για νύφη το παιδί. Στην αγκαλιά του να το χαίρεται και στο κρεβάτι τέρι. Από κοπιά φρικτή βασιλιά Αγαμέμνονα, φέρνεις την κόρη σου τον Δανάων Σφαχτάρι και τη βαφτίζεις τέρι του γιού της θεάς. Αλιά μου, σάλεψε το μυαλό μου και πάει του χαμού παναθεμάμε. Σήκω! Κάνε κουπιά τα πόδια σου! Μη σε στρατήξουνε τα γερατιά! Τρέχω, βασιλιά μου. Να μην σταθείς σε πηγές και λαγκάρια, ούτε να γλυκαθείς από τον ύπνο. Θεός φυλάξει. Να βλέπεις καλά περνώντας τα τρίστρατα. Πρόσεχε μη γελαστείς και προσπεράσει τον Γοργότροχο τα μάξι. Φέρνει κατά δόθε τον Δανάων το καράβι από την κόρη μου. Θα το έχω στο νου μου. Για να απαντήσεις την πομπή, όρμα, πιάσε γερά τα χαλινάρια και στους βωμούς των κυκλόπων γύρνα τα μάξι. Ναι, μα πώς εγώ θα γίνω πίστευτος στη γυναίκα σου για το παιδί. Φύλαγε τη σφραγίδα στο γράμμα που κρατάς. Σύρε τώρα! Η λαμπερή αυγή και του ήλιου το πύρινον άρμα απλώσαν το λευκό τους φως. Κανένας θνητός ως το τέλος χερός και μακάρι. Ως τώρα κανείς δίχως λύπη δεν ήρθε στον κόσμο. Yeah.
μπορούν να χάσουν στις Άρτεμις με τους γομούς άναψη και κοκκίνησα και χτίζανε πρωτόγνωρες τροπές στα μαρουλά. Όταν αόρτα χτάρισαν από τα σκέλη, σπίτες, όπλα, σκηνές, τα λόγατα στα αμάξια. Σε πάγκους καθιστή να χαίρονται διπλές και τόρτια. Είδα τον Διομήδη να πεζογελά με τις χαρές του δίσκου. Σημά κοντά το Μυριώνη, του Άρη το Βλαστάρι και ανθρώπου θάμα. Του Λαέρτη το γιο, το Βουνίσιο νησιώτη και δίπλα δίπλα τον Ηρέα, το μορφό παιδό. Τον Αχιλλέα τον Γοργοπόδη που τρέχει σαν τον άνεμο, της Θέτης το παιδί και ανατρευτός του Χείρονα. Τον είδα στο βοτσελάκι του γυαλού να τρέχει πάνωπλος, παράβγαινε πεζός, άρμα με τέσσερα άλογα και πέταγε στη νύχη. Ο Εύρυος φέρει τα ταγκόνια, η Μίωκος φωνοκοπούς, τον είδα να κεντά βαθιά τα όμορα τα φυλάρια του με τα χρυσά τους καλλινάρια. Με τούτα πάλευε πάνω προς του Πηλαία ο γιος, πότε κοντά στα πράτσα τα μαξιού, πότε στα αδράχτη. Ήρθα να δω τους ημιθεούς, ημιθεούς, ήρθα να δω τους ημιθεούς.
σφιχτά και δεν σου πέφτει λόγο. Υγεία, παρά είσαι πιστό στον αφέντη σου. Με ωραία βρισκιά με στολίζει. Αν κλάψει, αν κάνει ό,τι δεν πρέπει. Δεν έπρεπε να ανοίξει το γράμμα που κουβαλούσα. Ούτε και εσύ να κουβαλά του Έλληνε δεινά. Μάλλον δεν πα να τα βαλισάσει το γράμμα. Θα τα αφήνω. Και εγώ δεν κάνω βήμα. Σου ματώσω την κεφαλή. Τιμή μου να πεθάνω για τον αφέντη μου. Σε πολύ λογά κι εσύ είσαι δούλο. Αφέντη μου, αγαμένο να μα αδικούν. Που άρπαξε με το στανιό το γράμμα σου μέσα από τα χέρια μου και δεν ακούει το δίκιο. Γιατί μαλώνεις μαζί του με νέλα, και τον τραβάς. Κοίτα με στα μάτια και θα αρχίσω να μιλώ. Του Αντρέα γιος, θα σκιαχτώ και θα κλείσω τα μάτια. Βλέπεις αυτό το γράμμα, μα τα το φόρο συμφοράς. Το βλέπω και πρώτα πέταξε τα από τα χέρια. Όχι πρωτού να δείξω στους Δαναούς την γραφή μέσα. Τη βούλα παραβίασες και ξέρεις πριν της ώρας. Επονή, πως φανάρει το κακό που κρυφά σκαρώνεις. Πού τον έπιασες. Θεέ μου, τι ξαντροπιά! Καρτερούσα να έρθει το παιδί από το Άργο στο στράτευμα. Δεν τρέφεσαι να στείλεις τους δικούς μου καρτέρες. Εσύ το ήθελα. Δεν είμαι δούλος σου. Φοβερό! Δεν μ' αφήνουν να ορίζω το βιός μου. Σκέφτεσαι σαν τον κάβουρα, έτσι κι αλλιώς κι αλλιώτικα. Στολίζεις το φαρμάκι σου. Τα ωραία σου λόγια μίσος κρύβουν. Θέλω να πω τα λάθη σου. Μην οργιστείς και αρνηθείς την αλήθεια και εγώ δεν θα τεντώσω το σκηνί. Όταν πάλευες να διαφεντέψεις τους Δαναούς για την Τρία, έδειχνες πως δεν το ήθελες, μα το ήθελε η καρδιά σου. Ξέρες να είσαι ταπεινός, μοιράζες χαιρετούρες, είχες ορθά ανοιχτές τις πόρτες τους συμπολίτες, τους καλημέριζες με τη σειρά, θέλαν δε θέλαν, ζητώντας να αγοράσεις την εξουσία με ωραίους τρόπους. Στρέψα την άρπαξες, άλλαξες τρόπους. Φίλος αν πρώτα δεν ήσουν με τους φίλους, αμπαρώθηκες, κλειδωμένος και άφαντος. Ο καλός δεν γίνεται στα μεγαλεία του να αλλάζει τρόπους, αλλά να παραμένει σταθερός στις φιλίες του και να συντρέχει με τα αγαθά του όσο μπορεί. Το πρώτο βέλος έριξα στην πρώτη σου βρωμιά. Όλα! Όταν ήρθες στην αυλίδα με το στρατό των Πανελλήνων, δεν ήσουν τίποτα. Τα είχες γαμμένα που σου στερούσαν οι θεοί, αγέρα πρίμο. Οι Δανάοι μηνούσαν να μολύσεις τα καράβια, να μην ρημάζουν στα χαμένα. Τώρα σε κακομοίρικα το μάτι σου. Να διαφεντεύεις χίλια σκαριά και τη χώρα του Πρίαμου να μη σαρώνεις. Με παρακάλαγες. Τι να κάνω, πως θα γλιτώσω, για να μην χάσεις το αξίωμα και η δόξα σου σβήσει. Και όταν ο Κάρχας προφήτεψε την κόρη στην Άρτεμη να θυσιάσεις για να αρμενήσουν οι Δανάοι, γλυκάθηκες και πρόθυμα τάζεις να σφάξεις το παιδί. Μην αστοτέρεις σου με την καρδιά σου και όχι με το στανιό να στείλει το παιδί του Αχιλλέα κάτι κινήφι. Αλλάζεις γνώμη και πιάνεσαι να αλλάζεις γραφή πως δεν θα γίνεις φωνιάς της θυγατέρας. Ωραία πράγματα. Αυτός εδώ ο ουρανός άκουσε να τα λες. Μιλιούλια τι πάθανε. Σκοτώνονται να αρπάξουν την εξουσία και στα στερνά την παρατάνε κακήν κακός. Είτε γιατί δεν μπόρεσαν να αντέξουν του κόσμου την άστοχη κρίση, είτε γιατί δεν φτούρισαν να κρατήσουν τον νόμο στην πόλη. Εγώ πιο πολύ για τη δύστυχη Ελλάδα στενάζω, που θέλει να κάνει κάτι καλό και θα γίνει περίγελο υποτένιο βαρβάρων για σένα και την κόρη σου. Ποτέ πια κυβερνήτης και στρατηγός αυτής της χώρας, άντρας μονάχα γενναίος. Ο στρατάρχης χρειάζεται νου. Καθένας το κράτος κυβερνά